Γεια σου Χριστό Κουτσουρέλη. Χαίρετε. Τι κάνουμε? Καλά είμαστε. Ξεκινάμε πρώτη αγωνιστική του καινούριου. Κάτσε να έρθω από αυτό το καλό του προφίλ. Έλα από εδώ, αλλά πρόσεχε να μην ενοχλούμε και τους από πίσω. Εδώ είμαστε λοιπόν Χριστό. Στο Diego Coffee and More. Diego Coffee and More. Νέος χώρος που Βρήκαμε, στήσαμε. Κάνουμε και γίνεται, να δείξω λίγο εδώ τον κόσμο που έρχεται. Λαοθάλασσα. Λαοθάλασσα, χαμός κανονικά. Πέτρο, τι έχεις να πεις? Παίζουνε δίπλα, πρόσεχε. Είμαστε λίγο γιόλο. Και από εδώ παίζουνε. Πρώτο τουρνουά. Πολύ καλή συμμετοχή. Πέτρο, έλα να μιλήσουμε λίγο. Συνδρομές, παιδιά, συνδρομές. Παιδιά, το χέρι στην τσέπη. Βασικό. Τα καταφέραμε Πέτρο. Μια χαρά. Εντάξει, μας πήρε 1,5 μήνα. Μια χαρά. Έτσι. Χαρούμενοι είναι όλοι. Χαρούμενοι είναι όλοι και εγώ αυτό βλέπω. Όλοι Έκανες τον πρώτο μάτς. ξανασμίξανε. Κέρδισε 3-0. Φαφλατάς. Βασίλ, τι λέει? Συνέντευξη. Όλα τέλεια. Όλα τέλεια, ξεκινήσαμε. Δυνατά, γερά, με λίγες απώλειες, αλλά πιστεύω θα... Λίγες είναι. Σήμερα είμαστε λίγες. 28 άτομα είμαστε. Μια χαρά. Και παραπάνω θα είμαστε. Εδώ και το ωραίο φαγητούλι. Οι καινούργιοι μας στόχοι. Φωτιστικά ενσωματωμένα, τα LED. Πάρα πολύ ωραία. Με τα ταμπλετάκια μας. Εύχριστα. Βάλαμε και μερικά κύπελα. Έτσι να φαίνονται. Πρώτη αγωνιστική. Καινούργια προσπάθεια. Έχουμε ενώσει τις κατηγορίες στην Α και τη Β. Να είμαστε έτσι όλοι μαζεμένοι, αγαπημένοι. Να διασκεδάζουμε και να παίζουμε βελάκια. Hello. How do you feel about our new place? Very nice. I like it. Comfortable? Yes. Warm? All good. Thank you. Κύριε Ασλάνογλου, είσαι και δεινόσαυρος εσύ. Μπορείς να δώσεις μια συνέντευξη? Είμαστε ζωντανά. Πώς φαίνεται το εγχείρημα εδώ που κάναμε εδώ τα παιδιά? Για μας έγινε. Για μας έγινε. Δημιουργείται καινούργια γραφιλόξη με το βγάλων. Όλα καλά. Ωραίος χώρος, καλή άβρα, ωραία μουσική. Καλά να περνάτε. Όλα good. Thank Να you. ματώσουμε στα βελάκια. Να. Να ματώσουμε στα βελάκια. Εδώ τι έχουμε? Εδώ έχουμε τον Νάνο, τον κύριο Κουπαράνη, τα δύο τσαμπιόνια, τον κύριο Φιδάνη, τον κύριο Πιτσελός. Τι έχετε να πείτε κύριε Αρσένη μας εδώ, τον καινούργιο χώρο μας? Πολύ ωραίο το χώρο. Μπράβο σε όλους σας που τα καταφέρατε. Κάτι κάναμε. Προσπαθήσαμε. Αυτό το μαγαζί ακόμα να πιτσιρικάσει. Τότε λεγόταν design. Πριν από πολλά χρόνια και εγώ ερχόμουν. Κύριε Νάνο μας, κάτι κάναμε. Συγχαρητήρια που δώσατε ζωή ξανά στα βελάκια. Τίποτα δεν έχω να πω. Δεν δώσαμε ζωή, δώσαμε συνέχεια στο όνειρο. Μαζευτήκαμε παρέα ξανά εδώ να λέμε τα χαζά μας και να παίζουμε βελάκια. Κότζακ, πρέπει να δώσεις. Εσύ είσαι μορφή. Όλα καλά, καλή αρχή. Με την προσπάθεια κάποιων παιδιών όπως εσύ και Χαγιάς Επισκεπτήδης, Σκεπτήρης κυρίως. Καμτζόνου, πήγαν όλα πάρα πολύ καλά. Και αφήνουμε την αγάπη μας ζωντανή για αυτή την πόλη. Θα μας απερεί. Ευχαριστώ. Γεια χαρά σε όλους.